να δει πόσο γρήγορα σηκώνομαι από την πολυθρόνα. Σε πόσα κλάδματα μπορώ να διανύσω τα 5,5 μέτρα. Τους είπα εγώ να βάλουν άμπα που τους αγαπώ τρελά. Από μόνοι τους οι άνθρωποι το σκέφτηκαν. Ό,τι και να βάζανε οι άνθρωποι, έχεις μια διάθεση χορευτική σήμερα. Ξεσηκώνει. Ποιος? Η άμπα. Όπως και να έχει, τώρα θα ξεσηκωθείτε κι εσείς όμως, διότι θα πάμε σε ένα θέμα που σας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Έχει να κάνει με την υγεία των μαλλιών μας. Θα σας δείξουμε ένα καταπληκτικό προϊόν, το οποίο και θα κερδίσετε και από το Facebook και από το Twitter. Σε λίγο θα σας πούμε πώς και τι ακριβώς. Προηγουμένως όμως θα υποδεχτούμε μια πραγματικά πάρα πολύ όμορφη κυρία, η οποία είναι από αυτές τις περιπτώσεις που λες, κοίτατε, και είναι και όμορφη και είναι και έξυπνη. Πώς να το πω. Δεσποίνης. Γιατί είστε και μικροί. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά επειδή είναι όλες κυρίες πλέον, μας έχουν πει ότι έτσι πρέπει να μιλάμε και έτσι μιλάμε. Ηλιάνα, καλώς ορίσατε. Καλώς όρισες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί με το καταπληκτικό αυτό προϊόν. Είναι η Ηλιάνα η Κοτσοπούλου, που είναι υπεύθυνη και έρευνας και ανάπτυξης του συγκεκριμένου προϊόντος. Θέλουμε, πριν μας πεις για αυτό το VIP Hair Mist, μάλιστα, να μας πεις λίγα λόγια για την επιχείρησή σας, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, έτσι δεν είναι? Ξεκίνησε από τη μητέρα σου. Ακριβώς. Λοιπόν, είμαστε μια οικογενειακή ελληνική εταιρεία όπου ξεκινήσαμε δυναμικά τα πρώτα μας βήματα στον χώρο της ομορφιάς και του καλοπισμού το 2015. Να σου πω, αυτό το 2015, όταν το διάβασα, ναι, γιατί έχω κάνει μια έρευνα για την εταιρεία σου, μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Γιατί σκέφτομαι, ρε παιδί μου, στην Ελλάδα της κρίσης μέσα, σε μια εποχή που όλα είναι πολύ δύσκολα και τα προϊόντα αυτά είναι πολύ ανταγωνιστικά. Το να κάνει κάποιο ένα τέτοιο βήμα πρέπει να έχει ένα προϊόν το οποίο να πιστεύει πάρα πολύ. Σαφώς. Έτσι δεν είναι? Εννοείται. Και να έχει το κάτι το ξεχωριστό και το μοναδικό μέσα που θα κερδίσει τον καταναλωτή να το αγοράσει. Ακριβώς. Οπότε εσείς βγαίνετε με αυτό το προϊόν αρχικά, έτσι? Αρχικά ξεκινήσαμε με αυτό. Πέρα βέβαια από αυτό το προϊόν, είχαμε ξεκινήσει μελέτες από το 2013. Α, μάλιστα. Είχαμε κάνει πολλαπλές έρευνες και μελέτες πάνω στις ανάγκες των καταναλωτών, θέτοντας λοιπόν κοινό στόχο και όραμα την παρθενογέννηση καινοτόμων ελληνικών προϊόντων. Εξαιρετικό είναι αυτό. Πραγματικά είναι εξαιρετικό. Θες να μας πεις κάποια πιο πολλά πράγματα τώρα για το συγκεκριμένο προϊόν, το οποίο έχει Mist? Λοιπόν, καταρχήν, πέρα από το υπέροχο άρωμά του που βασίζεται πάνω στη βανίλια Μαδαγασκάρης και στα εσπεριδοειδή. Βανίλια Μαδαγασκάρης. Βεβαίως. Μπορώ? Εννοείται. Να το βάλω εδώ, να μην το βάλω στα μαλλιά, για να μπορέσω να το μυρίσω δηλαδή. Να. Ορίστε. Είναι σαν να φοράς άρωμα κανονικό αυτό. Ακριβώς. Με τη διαφορά που τοποθετείται στα μαλλιά μας. Σαν άρωμα μαλλιών δηλαδή. Είναι άρωμα για τα μαλλιά, αλλά με θεραπευτικές ιδιότητες. Δεν είναι μόνο άρωμα. Λοιπόν, γι' αυτό, για μίλησέ μας γι' αυτό. Τι κάνει ακριβώς? Τι κάνει αυτό το προϊόν? Ένα βασικό συστατικό που το κάνει ξεχωριστό και μοναδικό από κάθε άλλο προϊόν της αγοράς είναι ο κοσμητικός παράγοντας που περιέχει, που σταματάει την εφίδρωση και την έντονη λιπαρότητα στα μαλλιά μας. Πράγμα που σημαίνει ότι παρατείνουμε και τις ημέρες που θα χρειαστούμε λούσιμο. Δηλαδή δεν θα χρειάζεται να λουζόμαστε καθημερινά. Α, ναι. Δηλαδή, ας πούμε, λούζουμε τη Δευτέρα. Και κάνετε κάποιο χτένισμα. Ναι. Τοποθετούμε πάνω το προϊόν και θα βοηθήσει να κρατήσει και το χτένισμά μας παραπάνω. Πότε το τοποθετούμε πάνω? Το τοποθετούμε την ώρα που το κάνουμε ή μετά? Αφού κάνουμε το χτένισμά μας και βάλουμε πάνω και τη λακ, τοποθετούμε από πάνω το προϊόν, οπότε μπαίνει σαν πέπλο και αυτόματα διατηρεί το χτένισμά μας παραπάνω ημέρες. Α, τώρα μπορούμε να το βάλουμε, ας πούμε. Φυσικά. Θα βάλω λίγο. Και βάλει λίγο. Ναι. Φοβερό. Και πολλές φορές έχουμε λιπαρότητα, όχι και για ορμονικούς λόγους. Φυσικά. Δηλαδή υπάρχουν περίοδοι που έχουμε πιο λιπαρά μαλλιά στη σχέση. Ειδικά γυναίκες που έχουν λεπτή, για να φαίνεσαι καλύτερα, αγάπη μου, στο πλάνο. Βεβαίως. Έχει μέσα όμως να τονίσουμε και καστορέλαιο, που είναι ένας φυσικός παράγοντας που βοηθάει στο μάκρος των μαλλιών μας, καθώς και UV φίλτρο αντιλιακής προστασίας, που βοηθάει την προστασία των μαλλιών μας τώρα που ανοίγει ο καιρός και έρχεται καλοκαιράκι. Έχει απ' όλα δηλαδή. Ακτινοβολία ακριβώς. Και αυτό θα κερδίσετε, έχει και ένα το σούπερ προϊόν. Ότι το UV φίλτρο σταθεροποιεί και το χρώμα στα βαμμένα μαλλιά. Και μετά το επόμενο είναι να ψήνει και καφέ και τελείωσε το φίλτρο αυτό. Δηλαδή δεν ξέρω. Ειλικρινά, τα προστατεύει λοιπόν αρχικά. Εμένα μου έχουν πει ότι γενικά τα μαλλιά δεν πρέπει να τα λούζουμε και καθημερινά. Άρα, γιατί χαλάμε το pH του δέρματος, του κεφαλιού μας. Έτσι. Άρα, καταρχήν μας κάνει ένα πάρα πολύ καλό που είναι αυτό. Ότι μπορούμε να διατηρήσουμε τα μαλλιά μας πιο πολλές μέρες. Περισσότερες ημέρες. Επιπλέον, με αυτό το άρωμα
προφανώς δεν υπάρχει και κακοσμία που, γιατί κάποιος άνθρωπος, ή άνδρας ή γυναίκα, μπορεί να έχει πρόβλημα με αυτό το πράγμα, έτσι. Ή συν τις άλλες μπορεί να καπνίζουν, μπορεί να είναι πολλές ώρες σε χώρους εστίασης, κλειστούς χώρους. Οπότε λίγο πολύ τα μαλλιά μας φιλτράρουν τις δυσάρεστες οσμές. Ναι. Μάλιστα. Οπότε η γυναίκα, έχοντας το προϊόν μέσα στην τσάντα, το τοποθετεί ανα πάσα στιγμή όπου και να βρίσκεται και φρεσκάρει και αναζωογονεί τη θηλυκότητα. Έχει και πολύ βολική συσκευασία για τσάντα. Ακριβώς. Είναι ένα προϊόν που η γυναίκα δεν είναι αναγκασμένη να πάει στο σπίτι να ακολουθήσει τη θεραπεία. Είναι ένα προϊόν που η γυναίκα μπορεί να το έχει 24 ώρες, 24 ώρες μέσα στην τσάντα της. Μάλιστα. Και προστατεύει και από την υπεριόδια εκμεταλλευτία. Βοηθάει και βοηθάει στο μάκρο των μαλλιών. Ακριβώς. Και προστατεύει και τα βαμμένα μαλλιά. Και ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε λοιπόν από κοντά και τον Άκη τον Σάλιαρη. Γεια σου, Άκη, εγώ θα έρθω από εδώ, από πίσω. Σιγά σιγά μαζί με τα μοντέλα σας εδώ. Καλώς ήρθατε, κορίτσια, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Για να δούμε πώς το κάνετε αυτό, έτσι. Πώς το χρησιμοποιείς εσύ που είσαι ο ειδικός. Το χρησιμοποιούμε γενικά σε συμπρεγμένα και σε στεγνά μαλλιά. Στα λεπτά μαλλιά θα μας δώσει όγκο. Ωραίο κοτσάκι αυτό που κάνεις. Σας ευχαριστώ. Στα λεπτά μαλλιά, αν το ψεκάσουμε πριν στεγνώσουμε, θα μας δώσει όγκο. Όχι, αυτό δίνει και όγκο. Φυσικά, αλλά αυτά ήταν τα tips που θα έλεγε ο κύριος Άκης, ο Μάλιστα, τεχνικός δηλαδή, hairstylist της εταιρείας μας. Δηλαδή, πραγματικά, Άκη, για πες μας, παίρνουμε αυτό λοιπόν, το βάζουμε εδώ πέρα πάνω, αφού έχει γίνει το χτένισμα. Αφού έχει γίνει το λούσιμο. Πριν το στέγνομα, το ψεκάζουμε. Στα λεπτά μαλλιά θα μας δώσει όγκο. Στα πολύ χοντρά και αφιδατωμένα μαλλιά θα μας τα μαλακώσει και θα μας τα λιάνει. Δηλαδή αυτό μπορεί και να γνωρίζει επί της ουσίας Ναι, γιατί ανάλογα το pH της τρίχας έρχεται και προσαρμόζεται και δεν κλειδώνει πάνω στην τρίχα και μας δίνει... Είναι λοιπόν άρα αυτή η συσκευασία και για όλους τους τύπους των μαλλιών, έτσι. Ναι. Όπως και για άντρες και για γυναίκες. Να τα βγάλουμε φωτογραφία, δεν ξέρω αν έχεις βγάλει φωτογραφία ήδη για να βάλουμε στο Facebook. Σε προσβάλλω. Τον προσβάλλω. Έχω ακούσει, τον προσβάλλω. Λοιπόν... Τι άλλο θα ακούσουμε και πλησιάζει επικίνδυνα και ο Χρήστος, μωρό μου. Είναι αυτή τη λογιστική. Λοιπόν, θα κερδίσετε 5 VIP Hair Mist από το Facebook και 5 VIP Hair Mist από το Twitter. Οπότε όλα μας για πες μας πώς θα γίνει όλο αυτό. Share και like στη φωτογραφία στο Facebook και τα σχόλιά σας, άμα θέλετε να μάθουμε και τα δικά σας σχόλια για το προϊόν. Και στο τέλος της εκπομπής θα ανακοινώσουμε τα ονόματα των νικητριών ή των νικητών. Στο Twitter με retweet. Ωραία, και στο Facebook το γνωστό αυτό που είπες, το share και like. Και σχόλια. Ωραία. Και να ξέρετε λοιπόν ότι αυτή η συσκευασία είναι για όλους τους τύπους μαλλιών, όπως μας έχει πει ο Άκης. Ο Άκης μας. Για πες μας και άλλα πράγματα, Άκη μου. Καταρχάς, διατηρεί το χτένισμα, όπως είπαμε, πάρα πολλές μέρες. Δηλαδή κάποια που έχει να πάει ένα ταξίδι και δεν έχει τον κομμωτή της μαζί να χτενιστεί στο ταξίδι αυτό. Δεν θα τις λαδώσουν τα μαλλιά. Οι περισσότερες κυρίες δεν μπορούν να έχουν κομμωτές μαζί τους, ξέρεις. Λογικό. Οπότε θα τη διατηρήσει το χτένισμα. Το προϊόν μπορούμε να το μοιραστούμε και με το σύζυγο, με το φίλο. Ναι. Είναι και για άντρες και για γυναίκες. Γιατί έχουμε καταφέρει να προσαρμόσουμε ένα unisex άρωμα, ένα ουδέτερο pH, ώστε να διαμορφώνεται ανάλογα με τον τύπο της τρίχας και το χρώμα των μαλλιών μας, αναδεικνύοντας έτσι τη μοναδικότητα του κάθε ανθρώπου. Αυτό είναι μια... Δεν έχω ξανακούσει για τέτοιο προϊόν, Ηλιάνα. Είναι... Γι' αυτό ήρθαμε εμείς εδώ πολύ καλά, και πάρα πολύ καλά κάνατε. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω κάτι τέτοιο. Είναι μια δική σας πατέντα δηλαδή αυτό το πράγμα, έτσι. Ακριβώς. Τα χρόνια αυτά που δουλεύαμε για να βγάλουμε κάποιο προϊόν στην αγορά, μαζέψαμε πολλές πληροφορίες, αντλήσαμε πολλές πληροφορίες από πολλές πηγές και παρασκευάσαμε λοιπόν αυτό το προϊόν που είναι σύσταση και παραγωγή καθαρά ελληνική. Μάλιστα. Εξαιρετικό. Επίσης αυτό το προϊόν στους άντρες μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στα μούσια. Αλήθεια. Νίκο, και στα μουσια, Παναγιώτη. Άρα το φοράς και εσύ, ναι, τα μαλακώνει, τα λιένει, τα ξεμπερδεύει και δεν φουντώνουν, δεν είναι άγρια. Και δεν φουντώνουμε κι εμείς όταν μας φυλάνε. Καλά, αυτό δεν είναι πάντα κακό. Όχι, αλλά μην τα αρχίσουμε με τη σιγουβέντα πρωί-πρωί. Τι σημασία έχει αυτό το πράγμα. Ήσουν τσιμπάς δηλαδή. Ναι, αλλά μετά πήγαμε κι αλλού, άστο, ναι. Δεν πειράζει. Φόρα το εσύ, όλα καλά, αυτό θα θυμάσαι, όλα καλά.
Ναι, ήμασταν εδώ, που εσείς κερδίζετε αυτά τα 5 από το Twitter και 5 από το Facebook. Και κάνετε και το πολύ ωραίο. Και εδώ αυτό το υπέροχο στένισμα, για να το δούμε. Wow. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ ανοιξιάτικο. Είναι και λίγο νηφικό αυτό, Ναι, και με βοηθάει και πάρα πολύ σαν προϊόν, γιατί δεν χρειάζεται, επειδή θέλουμε πλέον φυσικά αποτελέσματα, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε ούτε λακ, τίποτα. Το χρησιμοποιώ, μου δίνει τον όγκο που θέλω, μου λιώνει το μαλλί, μου το φτιάχνει ακριβώς όπως το θέλω και το δουλεύω μετά ανάλογα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κορίτσια. Η Λιάννα μου δεν πιστεύω να. Είδες ότι ήταν κάτι πάρα πολύ χαλαρό. Ούτως ή άλλως, όταν υπάρχει ένα πάρα πολύ δυνατό προϊόν, όλα τα πράγματα γίνονται πολύ πιο εύκολα. Έτσι δεν είναι? Εννοείται. Ναι, γιατί έχεις και εσύ τη σιγουριά μέσα σου ότι όταν μιλάς στους τηλεθεατές, μιλάς για κάτι το οποίο θα τους βοηθήσει πραγματικά. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα σέβεις τη μητέρα. Και εσείς λοιπόν και στο Facebook και στο Twitter μπορείτε να μπείτε, να κάνετε στο Facebook share και like και στο Twitter retweet για να κρατήσετε στο τέλος της εκπομπής από 5 VIP Hermes. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λιάννα. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Συνέχεια. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Καλώς